Αγαπητοί φίλοι, το έχουμε δει το θέμα με την διοίκηση, το είδαμε και προχθές, το είδαμε και μαζί. Η θέση δικιά μας πάνω στο θέμα που προκύπτει είναι ότι χρειάζεται οπωσδήποτε άμεσα η Κεραία να φύγει. Αλλά ως αντιπολίτευση δεν έχουμε τη δυνατότητα ούτε τα μηχανήματα να τη διώξουμε. Θα έλεγα να κάνουμε υπομονή και να δεσμεύσουμε και τους παρόντες της διοίκησης ότι Δευτέρα πρωί-πρωί, γιατί η αναβλητικότητα είναι το χειρότερο πράγμα, Δευτέρα πρωί-πρωί θα γίνει ένα εξώδικο από το Δήμο επιφυλασσόμενος όλων των δικαιωμάτων των κατοίκων και του Δήμου, γιατί ένα θέμα που αφορά τους κατοίκους αφορά άμεσα και το Δήμο, και το εξώδικο δεν είναι δυνατόν να έχει προθεσμία λιγότερο από 15 μέρες, να μιλήσουμε σε νομική άποψη. Το εξώδικο θεωρώ ότι θα κλονίσει άμεσα και τον καταχραστή αυτής της υπόθεσης, γιατί η Κεραία αυτή όντως έχει πάρει έμεσα άδεια λόγω του ότι βγάλαν αυτό το νόμο που τις παράνομες κεραίες τους παρατείνει τη δυνατότητα μέχρι 14 Μαρτίου. Κάνατε τόσο καιρό υπομονή. Κάντε και αυτό το 15μέρο, αλλά η πρώτη, εμείς ως αντιπολίτευση, πρωί-πρωί τη Δευτέρα, θα είναι η διοίκηση έκθετη απέναντί μας εάν τυχόν δεν γίνει αυτό το εξώδικο άμεσα της διοίκησης, και νομίζω ότι οι συνάδελφοι που είναι εδώ της διοίκησης συμφωνούν, άμεσα, και στη συνέχεια, έχοντας κάνει αυτό το εξώδικο, θα έχουμε αρκετά ελαφρυντικά σε περίπτωση αδικοπραξίας. Αν δηλαδή πάμε μόνοι μας και κατεβάσουμε την Κεραία. Η γνώμη σας είναι σύμφωνη. Εάν πείτε ότι να την κατεβάσουμε τώρα, πρώτος είμαι εγώ μαζί σας που την κατεβάσουμε τώρα. Αλλά πώς θα την κατεβάσουμε? Πώς θα την κατεβάσουμε όμως? Βρες μου τρόπο. Βρες μου τρόπο. Μπορούμε. Ωραία. Δύο λεπτάκια. Πειράζει να έχουμε τη Δευτέρα το πρωί? Λίγο ηρεμήστε να βρούμε άκρη. Πειράζει τη Δευτέρα το πρωί να έχει γίνει το εξώδικο ώστε να έχουμε και ένα ελαφρυντικό? Όσοι πάμε αυτόφορο, πρώτος εγώ μαζί σας. Αλλά ας κάνουμε και την νόμιμη ενέργεια πρωί-πρωί της Δευτέρας. Δεν κάνει τίποτα για μια μέρα. Ωραία. Δευτέρα πρωί αν δεν λυθεί, ραντεβού και την κατεβάσουμε. Ευχαριστούμε.